No gunshots, but they getting low, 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 low. Ohio και MJ14 εδώ και σήμερα θα συνεχίσουμε την περιπέτειά μας στον κόσμο της Pokemon Yellow και γενικά το Pokemon. Και πάμε να πάρουμε πρώτα ένα item πριν ξεκινήσουμε οτιδήποτε, γιατί όχι. Πάρουμε αυτή την Pokeball, η οποία είναι πιο μεγάλη από το κεφάλι μου, για κάποιο λόγο. Και βγαίνει ένα άκυρο Caterpie, το οποίο είναι level 3. Ενθουσιασμός. Λοιπόν, και τώρα θα βάλουμε τον κύριο Earth King να προπονηθεί, γιατί θέλουμε να πάει level 12 προκειμένου να μπορούμε να κερδίσουμε με ευκολία το Brock, γιατί θέλουμε να είναι εύκολα αφού μπορούμε. Και αυτός εδώ ο κύριος... αυτός δεν μας πολεμάει. Αυτός όμως ο κύριος Backcatcher μας πολεμάει και δεν ξέρω γιατί είναι κύριος. Νομίζω είναι και αυτό παιδάκι. Είναι παιδί. Και φοράει μόνο σόβρακο. Τέλος πάντων, θα κάνουμε μερικά horn attacks και θα το φάμε. Και θα μας κάνει ένα tackle, γιατί όχι. Πλάκα πλάκα. Και πάει το Caterpie. Και πήγαμε κιόλας level 11. Ήταν αρκετά εύκολο, να πω την αλήθεια. Δεν νομίζω να πάμε και level 12 τόσο εύκολα. Φαντάζομαι θα χρειαστούμε τουλάχιστον 3 Caterpie για παράδειγμα. Από εδώ και πέρα τα levels θα τα μετράμε σε Caterpie, όχι XP. 3 Caterpie, 5 Caterpie. Για να πας από 99 level 100 θες 70.000 Caterpie. Βέβαια εξαρτάται το level του Caterpie, αν είναι 100 level Caterpie δεν ξέρω. Αλλά μάλλον το πάμε με 7 level Caterpie. Δεν ξέρω γιατί, απλά μάλλον το αποφασίσαμε. Το αποφασίσαμε, μόνος μου το λέω μεταξύ. Αυτόν θα μπορούσα να τον είχα αποφύγει, αλλά όχι. Ναι, βασικά δεν θα γινόταν και τίποτα τρομερό αν έχω αυτό το τυπά, τέλος πάντων. Περίμενε. Cheater, ο τύπος είναι cheater, έχει level 6 Metapod. Δεν μπορείς να έχεις level 6 Metapod. Πώς το κάνει αυτό? Τι skills έχει δηλαδή? Έλεος. Και πήγε level 12 από τώρα, έτσι. Τελικά δεν είναι τόσο δύσκολο. Και έμαθε και double kick. Άρα ήμουν σωστός όντως στο level 12 το μάθανε, γιατί είχαμε μερικές αμφιβολίες. Τώρα βγάλουμε τον κύριο Χαριλάου. Γιατί είναι κύριοι όλοι, τέλος πάντων. Κάνουμε μερικά gust. Κάνω ένα gust. Πάτω. Βασικά εγώ περιμένω να μάθει wing attack. Καλά, για fly δεν το βλέπω, βασικά δεν θα το μάθει από μόνο του, αλλά φαντάζομαι θα έχει μάθει πρώτα wing attack και θα το έχουμε για αρκετό καιρό το wing attack πριν μάθει το fly, που θα το μάθουμε εμείς δηλαδή. Και δεν θα το μάθει αυτό. Σοβαρά τώρα πάλι level 6 Metapod. Αρέ τι cheater είσαι εσύ. Κοίτα εδώ level 6 Metapod. Cheater. Θα κλείσω το βίντεο έτσι ξαναβγάλεις level 6 Metapod. Άντε, cheater. Ναι, δεν το περίμενε με τέτοια cheats. Και εδώ πέρα έχει ένα potion. Οπότε εντάξει, τώρα που βρήκα το potion νιώθω λίγο καλύτερα, οπότε θα ξεχάσω τις τσιτιές αυτού του απέσιου cheater. Hacker. Ναι, και με το πρώτο grass αμέσως να βγει ένα Pokemon. Και εδώ πέρα θα μπορούσαμε να πιάσουμε, αν ήμασταν στην Pokemon Red, ένα Pikachu. Εδώ πέρα δεν ξέρω, δεν με νοιάζει κιόλας. Και θα πολεμήσουμε αυτόν τον καταπληκτικό εκπαιδευτή που δεν είναι εκπαιδευτής, είναι Backcatcher, αλλά τέλος πάντων. Και φοράει και αυτός μόνο σόβρακο και φανελάκι. Και παντόφλες. Αυτό με τις παντόφλες μου θυμίζει το One Piece πραγματικά. Και ξέχασα να αλλάξω Pokemon. Δεν πειράζει. Δεν έγινε και τίποτα.
Έτσι κι αλλιώς. Τα level θα πάνε στην ομάδα, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα αλλάξω τώρα Pokemon. Απλά θα... ίσως να μην πάει ο Pikachu level 11. Να μην προλάβει. Βασικά ίσως και να προλάβει. Βασικά όχι, με την καμία. Γιατί μετά θα πόλεμος και για τους γύρω εκπαιδευτές, ας πούμε, που είναι γύρω από τον Brock, πάλι θα τους πολεμήσω με το... Οπότε με την καμία δεν θα πάει. Άμα δεν το πάω στα χόρτα πριν πάρω το έμβλημα, ας πούμε, δεν θα πάει νομίζω. Βασικά 11 μπορεί να πάει, 12 σίγουρα δεν θα πάει. Μπορεί ίσως να πάει ο Χαρίλαος 12, αλλά δύσκολο. Δύσκολο, εδώ δεν ξέρουμε αν θα πάει. Σταμάτα να κάνεις Harden, αν και τώρα κάνεις String Shot. Τουλάχιστον δεν είναι level 6. Δεν είναι και αυτός cheater. Ωραία, πήγε level 11. Οπότε βασικά ίσως πάει ο Pikachu τώρα που το σκέφτομαι. Αν πήγε από τώρα level 11. Αν και θα ήταν καλύτερα να είχε πάει από το προηγούμενο Pokemon. Όπα, τι κάνω. Και να είχαμε ήδη, ξέρω εγώ, να έχει πάρει κάποια και στους πει ο Pikachu μας. Όχι, δεν είναι Pikachu, ο Αλφα. Ένα Metapod, level 6 ήταν. Level 4, ακόμα πιο τσίτικο. Βασικά τώρα που το σκέφτομαι, μάλλον ο άλλος δεν ήταν cheater, το παιχνίδι είναι cheat. Έχει cheat στο παιχνίδι. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό, αλλά χακάρει το παιχνίδι. Το παιχνίδι χακάρει το παιχνίδι. Μην ρωτάτε πώς. Και ένα Pidgey. Και να πώς θα αναπληρώσουμε τα XP από πριν. Θα κάνουμε Thundershock στο Pidgey. Αν και σοβαρά παίζει να έχει πάρει XP από τότε που το έκανα train παραπάνω από το level 10, γιατί θυμάμαι ότι σε κάποια φάση καταλάβω και έδωσα και κάτι μάχες με το Pikachu ενώ ήταν level 10, οπότε μάλλον θα πάει level 11 με αυτόν τον εκπαιδευτή. Level 10 Caterpie. Γιατί να μην θες να έχεις Butterfree? Άλλος μπορούσε να έχει Butterfree και δεν το θέλει, δεν το γουστάρει το Butterfree. Δεν γουστάρει να έχει Butterfree. Ό,τι πας, τέλος πάντων τώρα θα πεθάνει. Λογικά θα το πάει level 11, έτσι όπως το βλέπω. Καλά, πήγε. Μια χαρά. Και μαθαίνει Quick Attack. Και θα βγάλουμε... Θα βγάλω το Tailwind. Το Growl μου αρέσει καλύτερα. Κατεβάζει το tag. Anyway. Πήραμε και τα λεφτάκια. Θα φύγουμε. Άμα δεν έμπαινε ένα Pokemon μπροστά. Άλλο ένα τσίτικο Metapod που είναι level 4. Ας φύγουμε. Πραγματικά. Και συγγνώμη το κόψα για μια στιγμή, απλά είναι κάτι γρήγορο. Δεν χρειάζεται να ξέρετε. Απλά μου κάνανε call στο Skype, οπότε έπρεπε να το έχω βάλει. Δεν υπήρχε ένας εκπαιδευτής εδώ. Κοίτα, δεν θα μου πεταχθεί. Όχι, εντάξει. Μπράβο, καλά χόρτα. Και φτάσαμε στην επόμενη πόλη. Μόνο εγώ νιώθω ωραία γι' αυτό. Ναι, μάλλον μόνο εγώ. Κάτσε, τι είναι αυτό το Pokemon από πίσω? Δεν μπορώ... Ποιο Pokemon είναι αυτό εκεί πέρα? Είναι σαν ένα... Από αυτά εκεί τα μπισκότα που έχουν μέσα ένα χαρτάκι. Και σου λένε κάτι βλακίες. Σοβαρά μοιάζει πάρα πολύ. Έχει και ένα άσπρο ρε φίλε από πίσω από το πάτωμα λογικά. Είναι αυτό, αλλά... Μοιάζει τόσο πολύ. Αν είναι Jigglypuff. Τι μας τραγουδάει κιόλας? Καλό! Καλό! Και καλά ο Pikachu κοιμήθηκε φίλε. Καλό, αυτό δεν το είχα προσέξει. Σοβαρά, αυτό ήταν πολύ καλό.
Δεν το είχα προσέξει ποτέ πλάκα. Λοιπόν, αφού έχουμε χρόνο, λέω να πάμε μία και για τον Μπροκ. Και μ' αρέσει που πάω πάνω εκεί πέρα, ξέρω, πάνω στο... Αυτό τέλος πάντων. Αυτό το πράγμα. Και πάμε στο έμβλημα. Στο γυμναστήριο βασικά. Gym, όχι γυμναστήριο. Αν βλέπεις αυτό το βίντεο, εσύ που ξέρεις ποιος είσαι που το είπα γυμναστήριο, μη χαίρεσαι. Ξέρεις ποιος είσαι εσύ. Άμα το βλέπεις αυτό το βίντεο. Λοιπόν, και θα βγάλει ένα Diglett, το οποίο είναι και ground, αλλά και πάλι δεν μας νοιάζει. Βασικά μου αρέσει που ονομάσα αυτό Earth King. Που δεν έχει και καμιά... που ακόμα και την κίνηση Earth που θα μάθει. Θα τη μάθει από TM. Το Earthquake δηλαδή. Αλλά αυτό ήταν λίγο προφανές για όσους έχετε παίξει ξανά Pokemon Yellow, ότι θα μάθει ένα Earthquake. Λοιπόν, εν τω μεταξύ αυτός εδώ τύπος δεν έχει στα αλήθεια Rock type Pokemon. Έχει Ground type μόνο. Δεν ξέρω αν το έχετε προσέξει, αλλά το Sandshrew δεν είναι καθόλου Rock. Το Diglett μαθαίνει κάποιες Rock type moves, αλλά το Sandshrew δεν μαθαίνει καν. Δηλαδή είναι τελείως fail ότι πας. Κάθεται μπροστά από το Rock Gym με Ground type, ξέρω, μπερδεύτηκε. Λοιπόν, πήγε και level 13, όλα καλά. Ναι. Αυτή η πόζα. Είναι λες και του έχει φύγει το χέρι κάπως. Λοιπόν, βασικά πριν πάμε, καλό είναι να χυλάρουμε μία. Δεν είναι αναγκαίο, αλλά γιατί όχι. Άμα και potion δηλαδή, θα μπορούσα να κάτσω να τον πολεμήσω. Αλλά μπορεί να χρειαζόταν να χαλάσω potion. Οπότε γιατί όχι, θα χυλάρω. Ώστε να μην χρειαστεί. Σοβαρά, αυτό τώρα θέλω να το ξανακάνω, ήταν πολύ epic. Το Motociclette Path. Δεν έχει ξανατύχει να το κάνω. Δεν κάνω πλάκα, δεν το ήξερα. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Όχι, δεν θα το κάνω. Όχι, μετά. Και όλος πάντων. Ήταν πολύ έξυπνο, δεν ξέρω, easter egg ήταν ότι έπρεπε να το είχα προσέξει. Τραβώ, τι. Αναρωτιέμαι αν το έχει, βασικά σίγουρα το έχει προσέξει κι άλλος. Ενώ αν το έχει προσέξει κανείς από αυτούς που βλέπουν το βίντεο. Θα φαίνομαι λίγο σαν χαζός άμα το έχει προσέξει κανείς, πλάκα. Και αυτή η απίστευτη μάχη. Με τον τυφλό άντρα. Ο οποίος έχει ένα Geodude level 10. Και υποτίθεται ότι πρέπει να με δυσκολέψει, αλλά στην πραγματικότητα απλά θα κάνω double kick. Προβά. Τι, σοβαρά. Δεν θα πεθάνει με ένα double kick. Οκ, δεν πειράζει. Έχουμε και δεύτερο. Το tackle σου δεν θα σε βοηθήσει. Και του πήραμε και critical. Αν και θα προτιμούσα να το πετύχω στο επόμενο Pokemon. Το οποίο πλάκα δίνει πολλά XP. Πέφτει εύκολα και δίνει και πολλά XP. Πραγματικά. Δεν είναι και τίποτα το τρομερό δηλαδή. Εγώ πιστεύω ότι είναι εύκολο να το ρίξεις. Και έκανε και ένα bind. Έλα. Δεν έπεφτε. Κάνει κι άλλο double kick. Ωραία. Μια χαρά. Και πήγε για level 14. Όλα καλά. Και κέρδισαμε και τον Brock. Οπότε τώρα έχουμε το πρώτο μας badge. Το οποίο δεν πώς μίλησα έτσι, πάτησα κατά στη μύτη μου. Το οποίο δεν ήταν ιδιαίτερα δύσκολο να το πάρουμε. Εντάξει Brock. Εντάξει, απλά εσύ είσαι άξιος. Τέλος πάντων. Υποθέτω ότι υπάρχει λόγος που είσαι εδώ. Μάλλον οι άλλοι ήταν πιο άξιοι.
Τέλος πάντων, μας έδωσε και ένα TM και τον ευχαριστούμε. Αυτό θα το δεκτούμε χωρίς πρόβλημα. Ας βάλουμε λίγο το άλλο μας Pokemon γιατί θα το ξεχάσω. Απλά να υπάρχει. Θα πάω να χιλάρω τώρα. Επειδή μπορώ. Γιατί μπορώ. Και επειδή μπορώ. Λοιπόν. Μπούμε εδώ. Στήσουμε και να. Kill. Νομίζω δηλαδή. Εν τω μεταξύ αυτό για πέρα το Jigglypuff αφήνει απλά έτσι εκεί πέρα. Δεν θα φύγει ποτέ. Ξέρω εγώ θα είναι για πάντα εκεί. Και όποιος θέλει να πάει κοντά του. Αυτό το παιδάκι είναι εκεί πέρα τόσο καιρό. Ξέρω είναι χρόνια εκεί επειδή τον έχει κρατήσει το Jigglypuff. Και τέλος πάντων αυτό ήταν το επεισόδιο παιδιά. Τα λέμε.